την εκδήλωση για τα αρχαία εδώ πέρα ακολουθήσα τους εθελοντές που κρατάνε την κίτρινη ταμπέλα με τις λέξεις έγκλημα στο σταθμό Βενιζέλου. Ευχαριστούμε. Ιούνιος 2006. Στη Θεσσαλονίκη έχει μόλις ξεκινήσει η κατασκευή του μετρό. Οι αρχαιολογικές υπηρεσίες γνωρίζουν ήδη ότι στο πέρασμά του θα αποκαλυφθεί μια υπόγεια πόλη που είχε μείνει κρυμμένη για αιώνες. Έχουν ήδη περάσει 6 χρόνια όταν οι ανασκαφές για την κατασκευή του σταθμού μεταξύ Εγνατίας και Βενιζέλου φέρνουν στο φως ένα ενιαίο σύνολο βυζαντινών αρχαιοτήτων μοναδικό στην ιστορία της πόλης. Το 2014 η κυβέρνηση Αντώνη Σαμαρά και το Κεντρικό Αρχαιολογικό Συμβούλιο αποφασίζουν τον τεμαχισμό των αρχαιοτήτων με στόχο την απόσπαση και επανεγκατάστασή τους στο σταθμό. Η επιστημονική κοινότητα υποστηρίζει πως αυτό θα οδηγήσει στην καταστροφή των ευρημάτων. Ένα χρόνο αργότερα η κυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ και το Κεντρικό Αρχαιολογικό Συμβούλιο συμφωνούν στην εκπόνηση νέου σχεδίου κατασκευής, το οποίο θα διατηρήσει ατόφια τα ευρήματα εντός του σταθμού. Έτσι, τον Οκτώβριο του 2017 ξεκινούν οι εργασίες κατασκευής του σταθμού με βάση την καταχώραν διατήρηση των αρχαιοτήτων. Η κατεύθυνση αλλάζει ξανά το Σεπτέμβριο του 2019, καθώς η κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας αναθεωρεί το έργο και επιστρέφει στη λύση του τεμαχισμού. Την ίδια περίοδο ιδρύεται η Κίνηση Πολιτών για την Προστασία της Πολιτιστικής Κληρονομιάς. Η ομάδα αντιδράει άμεσα στην απόφαση της κυβέρνησης. Η Κίνηση Πολιτών για την Προστασία της Πολιτιστικής Κληρονομιάς διοργανώνει διαμαρτυρίες στο σταθμό Βενιζέλου, στο Δημαρχείο Θεσσαλονίκης και στο Λευκό Πύργο, ενώ παράλληλα ξεναγεί τους πολίτες σε αρχαιολογικούς χώρους της υπόγειας πόλης σε μια μαζική καμπάνια υπέρ των αμετακίνητων αρχαιοτήτων. Τον Ιούλιο του 2020 η Κίνηση Πολιτών, ακολουθώντας πολλούς φορείς της πόλης, θα προσφύγει στο Συμβούλιο της Επικρατείας ζητώντας την ακύρωση της κυβερνητικής απόφασης και την παραμονή των αρχαιοτήτων στο σταθμό. Παράλληλα, οι δράσεις συνεχίζονται. Τον Νοέμβριο η Θεσσαλονίκη θα βρεθεί σε κατάσταση lockdown υπό την πανδημία του κορονοϊού. Στις 11 Οκτωβρίου όμως η Κίνηση Πολιτών θα προλάβει να κάνει μία τελευταία μεγάλη διοργάνωση στην παραλία Θεσσαλονίκης. Υπολογίζουμε ότι θα είναι γύρω στα 650 άτομα. Εντάξει, δηλαδή ελπίζω να είναι αρκετά κατανοητό. 4 σειρές εδώ, μία σειρά μετά τους τυφλούς και πριν το ποδηλατόδρομο, και όταν γεμίσει και εκείνη η σειρά θα αρχίσουμε σιγά σιγά να διοχετεύουμε κόσμο προς την επάνω μεριά. Λένα, θα μείνεις εδώ πέρα ή θα μπαίνεις στο άλλο? Είναι στο πρώτο πακάκι μετά τον... Πήγαινε εκεί μάλλον, ναι. Καλά, γενικά είναι Λοιπόν, αυτό πρέπει να κάνετε. Δηλαδή θα έρχεται ο κόσμος και σε μικρά ή μεγαλύτερα μπουλούκια θα τους οδηγούμε να πάρουν αυτή τη θέση. Θα πρέπει ο καθένας σας να παίρνει κάποιους και να κάνει αυτό και να τους αφήνει. Από πού ξεκινάμε? Λοιπόν, θα ξεκινήσει, ίσως πάμε όλοι μαζί προς τα εκεί. Τώρα σκέφτομαι μήπως έρθει κάποιος και δεν μας βρει εδώ στις ομπρέλες. Γι' αυτό τώρα μένω εδώ. Και μετά η δεύτερη κίνηση κάνει αυτό. Δηλαδή από εδώ να γίνει αυτό. Δεν πειράζει. Θα πρέπει να κάνουμε αυτό. Θα κάνουμε μία πρόβα. Θα πρέπει να κάνουμε αυτό. Βαριά ήταν, πώς δεν πρέπει.
Πού έχουμε ψηλά, ρε παιδί μου, άμα δεν πάμε θα μας περάσει. Ορίστε. Επειδή ο κόσμος έρχεται έτσι, η γνώμη μου είναι, η φωτογραφική μου γνώμη, έτσι, είναι να μπει έτσι μακρινάρι και περνώντας ο άλλος να το βλέπει σε συνέχεια τέτοια. Δηλαδή το μακρύ να είναι εδώ. Αυτή είναι η άποψή μου, νομίζω. Γιατί από εκεί είναι μεγάλο το βάθος ο περαστικός από εκεί να το δει εύκολα. Θέλετε να σας βοηθήσω να το γυρίσουμε έτσι? Δεν καθυστερεί το μετρό και πρέπει να μείνει στη θέση της. Η πόλη κάτω από την πόλη είναι το αυθεντικό και ατόφιο κέντρο της Βυζαντινής Θεσσαλονίκης που διατηρήθηκε από τον 4ο αιώνα μετά Χριστό μέχρι σήμερα. Δεν έχουμε δικαίωμα να πάρουμε αυτό το οποίο η πόλη έτριξε καλά στα έγκατά της για εμάς για να μάθουμε καλύτερα την ιστορία της. Κανείς δεν θα το κόψει, κανείς δεν θα το τεμαχίσει. Το μνημείο θα μείνει στη θέση του. Τα αρχαία είναι στη Θεσσαλονίκη, όχι στην αλλίωσή τους με την απόσπαση. Ναι, στην αυθεντικότητά τους. Αφήστε τα αρχαία εκεί που βρέθηκαν.
Μην τα κροτηριάζετε. Τα βαγόνια του μετρό μετακινούνται. Τα αρχαία ευρήματα όταν μετακινούνται καταστρέφονται. Είναι καθήκον και υποχρέωση όλων μας να διαφυλάξουμε την πολιτιστική μας κληρονομιά. Τα αρχαία τα δανειστήκαμε από το παρελθόν μας και τα οφείλουμε αναλύοντας στις επόμενες γενιές. Η παραμονή είναι πολιτισμικά σωστή και οικονομικότερη. Η απόσπαση είναι πολιτιστικά ζημιογόνα και ακριβότερη. Μαθαίνοντας την απόφαση, μου ήρθε στο νου ένα στίχος του Τάκη Γραμμένου. Ιστορημένες πόλεις, ανιστόρητα αισθήματα ανθρώπων. Τα αρχαία στη Βενιζέλου ήταν τεράστιο δώρο για τη Θεσσαλονίκη. Είναι ντροπή να τα καταστρέψουν. Οι αρχαιότητες στο σταθμό Βενιζέλου δεν είναι απλώς μνημείο, είναι η εικόνα της πόλης. Της πόλης των πρωτοβυζαντινών χρόνων. Ένα τοπίο πόλης. Και τα τοπία δεν μετακινούνται. Τα αφήνουμε να αναπνέουν εκεί που βρέθηκαν στη θέση τους αμετακίνητα. Τα αρχαία της Βενιζέλου δεν είναι λέγκο για να παίζουν μαζί τους. Είναι μια εύθραυστη κληρονομιά. Οι Έλληνες ουπλιάζουν με το δικαιό τους, γιατί οι Τούρκοι καταστρέφουν την κληρονομία όσον αφορά την Αγία Σοφία και την εκκλησία της χώρας. Γιατί οι Έλληνες κάνουν τα ίδια στην Ελλάδα. Ένα έργο μοναδικό, όχι μόνο για την Ελλάδα, αλλά για την Ευρώπη. Υπάρχει μελέτη για την παράλληλη λειτουργία του σιδηροδρόμου και την παράλληλη διατήρηση των αρχαίων επιτόπων και χωρίς μάλιστα μεγάλη καθυστέρηση.